Οι ανελκυστήρες είναι από τα πιο ασφαλή μέσα μεταφοράς. Κι όμως, περιστατικά σε δημόσια κτίρια μας κάνουν να αναρωτιόμαστε πόσο ασφαλής είναι πραγματικά. Η εικόνα ενός ασανσέρ που πέφτει στο κενό, όπως στις ταινίες, είναι στην ουσία ένας μύθος. Τέτοια περιστατικά είναι εξαιρετικά σπάνια. Οι περισσότεροι ανελκυστήρες έχουν πολλαπλά συρματόσχηνα. Το καθένα μπορεί να συγκρατήσει το βάρος της καμπίνας. Ο κίνδυνος εμφανίζεται μόνο όταν αποτύχουν τα φρένα ασφαλείας, κάτι που σχετίζεται σχεδόν πάντα με έλλειψη συντήρησης. Ακόμα και αν χαλάσει το ηλεκτρονικό σύστημα, υπάρχει μηχανικός περιοριστής ταχύτητας που ενεργοποιεί αυτόματα τα φρένα. Η πιο συχνή αιτία προβλημάτων: η ελλειπής συντήρηση. Χρειάζονται τακτική έλεγχη, λείπανση και αντικατάσταση εξαρτημάτων. Εξίσου σημαντική είναι και η σωστή αρχική εγκατάσταση. Αν γίνει από μη εξειδικευμένο συνεργείο, ο κίνδυνος αυξάνεται λόγω λαθών ή ακατάλληλων υλικών. Η πτώση ανελκυστήρα μπορεί να συμβεί μόνο με σοβαρές παραλήψεις. Με υπεύθυνη συντήρηση και σωστή εγκατάσταση, ο κίνδυνος είναι σχεδόν μηδενικός.